Τι κάνω εγώ εδώ? Anyway, γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είσαστε όλοι καλά. Είμαι ο Γιώργος ή αλλιώς Τζο από το George. Απλά με φωνάζουν περισσότεροι Τζο, οπότε ναι. Τέλος πάντων, αυτό εδώ πέρα είναι το πρώτο μου βίντεο. Καταρχήν ευχαριστώ που μου δώσετε μια ευκαιρία και το βλέπετε. Είμαι 17,5 χρονών και το Μάρτιο θα μπω στο 18. Θα μπω στην τρίτη ηλικίου, γι' αυτό σημαίνει ότι έχω πανελληνίες. Κάτι που είναι πολύ sad. Αλλά έχω πανελλήνιες, τέλος πάντων. Αυτό εδώ πέρα είναι το πρώτο μου βίντεο. Και δεν ξέρω ακριβώς τι πρέπει να πω και τι πρέπει να κάνω στο πρώτο βίντεο. Αλλά νομίζω ότι θα έπρεπε να πω, ας πούμε, τι θα θέλω να κάνω σε αυτό το κανάλι, με τι θα θέλω να ασχοληθώ, κάποια πράγματα ίσως για μένα για να με γνωρίσετε. Οπότε ναι, αυτά θα κάνω. Λοιπόν, σε αυτό το κανάλι θα μ' άρεσε να κάνω ρουτίνες, vlogs, Q&A, challenges, ό,τι άλλο μου πείτε εσείς. Πώς αποφάσισα να ανοίξω το κανάλι αυτό? Λοιπόν, από μικρός θέλω να κάνω κάποιο κανάλι στο YouTube, πολύ μικρός βασικά. Απλά λόγω του ότι είχα χαμηλή αυτοπεποίθηση, ότι φοβόμουν ότι θα πούνε οι γονείς μου, οι φίλοι μου, το σχολείο, αν δεν θα έχω απήχηση, αν θα γίνω ρεζίλη και όλα αυτά, δεν το έκανα. Οπότε είπα τώρα, ξέρω εγώ, να πάρω το ρίσκο και να το κάνω και όπου βγει. Δεν είναι, ξέρω εγώ, ότι απλά θέλω να καλύψω τη μεταδοξία μου, να γίνω διάσημος ή να με γνωρίζουν ή οτιδήποτε. Απλά πάντα μου άρεσε να επικοινωνώ με τους ανθρώπους και να. Τους ανθρώπους. Μαλακία είναι αυτό. Πάντα δηλαδή με εγωίτευε αυτό το YouTube, ας πούμε, το να έχεις μια κάμερα, να έχεις μια σταθερή παρέα, το να κάνεις πράγματα, το να διασκεδάζεις τον κόσμο. Και επειδή πάντα μου άρεσε, ας πούμε, να διασκεδάζω τους ανθρώπους γύρω μου, ήθελα να κάνω αυτό το κανάλι. Δεν με αφορά αν θα γίνει μια μεγάλη ή μια μικρή παρέα, με αφορά όποτε με βλέπουν αυτά τα άτομα που θα με βλέπουν να περνάνε καλά, να τους κάνουν να γελάνε. Ναι. Αυτό. Λοιπόν, δεν ξέρω τώρα, κάποια πράγματα για μένα. Μ' αρέσει το τραγούδι, αν και δεν το πολύ καταφέρνω. Απλά μ' αρέσει να τραγουδάω. Και σπάω τζάμια. Τέλος πάντων. Μ' αρέσει το θέατρο πολύ. Θέλω τώρα στις Πανελλήνιες που θα δώσω σε ένα χρόνο, είναι η επιθυμία μου να περάσω στη Θεσσαλονίκη στην αγγλική φιλολογία. Γιατί πιστεύω ότι τα αγγλικά βασικά είναι ο μόνος κλάδος ο οποίος τα καταφέρνω πολύ καλά και ουσιαστικά μ' αρέσει από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Ήμουν καλός και μ' άρεσε σε υπερβολικό βαθμό τα αγγλικά, οπότε ναι, μια μίγα. Φύγε μίγα. Αυτή η μίγα μου τη σπάει. Έφυγε. Τέλος πάντων. Ναι. Τι έλεγα? Ναι, ότι θέλω να περάσω αγγλική φιλολογία. Τέλος πάντων, δεν έχω κάτι άλλο να πω στο πρώτο βίντεο. Πιστεύω ότι είπα ήδη αρκετά πολλά. Αν σας άρεσα και αν νομίζετε ότι θα μπορούσαμε να γίνουμε μια παρέα, να γνωριστούμε, να κάνουμε πράγματα, να περάσουμε καλά, να διασκεδάσουμε και εγώ και εσείς, πατήστε μια εγγραφή στο κανάλι μου, αφήστε ένα like και ένα σχόλιο για το τι βίντεο θα θέλετε να δείτε σαν επόμενο. Γιατί εντάξει, δεν μπορώ να ξεκινήσω από μόνος μου στο ηλίθιο να κάνω βίντεο μόνος μου. Οπότε πείτε μου τι βίντεο θα θέλετε να δείτε. Επίσης, λόγω του ότι έχω μαθήματα, διαβάσματα και όλα αυτά, βίντεο θα ανεβάζω ή Παρασκευή ή Κυριακή αναλόγως. Δηλαδή, ας πούμε, μπορεί να γυρίζω το βίντεο την Παρασκευή και να το ανεβάζω την Κυριακή για να έχω το σουκού ενδιάμεσα που δεν θα είμαι λίγο έτσι πιο χαλαρός. Για να κάνω το edit στο βίντεο. Οπότε ναι, κατά πάσα πιθανότητα θα ανεβάζω κάθε Κυριακή βίντεο. Οπότε ναι. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε και μου δώσατε αυτή την ευκαιρία και βλέπετε αυτή τη στιγμή το πρώτο μου βίντεο. Ελπίζω να θέλετε να έρθετε και να γίνουμε μια παρέα. Και πάλι σας ευχαριστώ. Ελπίζω να το πούμε σύντομα.